Εγώ να πω τι. Είμαστε στο σπίτι. Τώρα γράφει. Γεια σας. Είμαστε στο σπίτι του Δημήτρου Αεράκη, του φίλου μου. Μην υπερβάζουμε. Και θα κάνουμε μαλακή στο λάπτοπ του. Παραμορφώσεις. Θα δείτε, θα έχει πολύ γέλια, θα σας αρέσει. Ελπίζω να περάσετε καλά. Απολαύστε. Το βάλω. Βάλτε. Ξεκίνα, Δημήτρη. Μαλάκα, πώς είμαι, σαν να φάγα τη γανιά. Είμαστε και πολύ Πάμε και από εδώ τώρα. Δεν μπορώ ρε παιδί μου. Σώμα που πλάνο. Να αλλάξω. Σας άρεσε πιστεύω. Εδώ, φύγε από το πλάνο. Ποιος θα μπει πρώτος? Δείτε πρώτα ένα πουλάκι. Πάρε, πιάστο. Κλείναμε ότι... Θα μπεις. Εδώ πρέπει να μπούμε, κατάλαβες. Δεν λόγω πρώτος. Μαλάκα. Λατάρα. Μαλάκα. Τη μίξα τη βλέπεις. Κάνεις το γάλι γιατί δεν πάει μόρφα. Μπες εσύ τώρα. Δεν κατάλαβα το χέρι μου. Μαλάκα, σαν πόδι γουρνιού δεν είμαι. Για μπες. Έρχονται. Να αλλάξω. Φύγε από εκεί. Φύγε. Σε μιξίναμε. Νομίζω ότι είσαι αρκετά καλός. Που μολόκο. Γεια, Περικλή. Ο Περικλής σημαίνει τι καλά. Μαλάκα, εδώ θες ένα πράγμα. Λοιπόν, I am a super hero. Είπε κανείς τίποτα? Αϊ! Για πες. Oh, like a balance. Yes, that's a business and good. Oh, yeah. Μαλάκα, δόντια. Μαλάκα, μάτι μου. Έλα εδώ. Άι στο διάολο. Μαλάκα, σαν το Σουκόκου δεν είμαι. Εγώ σε φωνιάζω. Είμαι ο Μάικ, τον Πύρκο. Να, για κάνω το Μάικ. Θα αλλάξω. Είχες κάνει και έγινα. Να αλλάξω αυτό, δεν είναι τόσο καλό. Μαλάκα. Να με. Η μύτη μου. Μαλάκα, φαντάζομαι να έτσι. Έτσι. Μαλάκα, πώς είσαι. Τι το μαλάκα, πώς άσυνα. Αν είσαι κάπου διαφορετικό. Μαλάκα, κύκλο πας. Είπες κάτι? Μαλάκα,
Γιώργη εσύ. Πρώτα τα μαλάκια. Έλα. Ωραία, μικρό. Σαν την ψωλή δεν γίνει. Ξαναγεννήθηκα. Ай, στο διάολο. Δείτε, έχουμε και στο ίδιο χέρι. Τι έκανες το παγίδι. Γερνός. Το μουνίκα. Το μουνί, πώς έκανε το μουνί. Θα την ψελίσω μέσα. Να αλλάξω. Για κάτσε. Δεν το παίρνω. Τι μας ρε χείρι. Αν είναι δυνατόν. Να αλλάξω. Να πω εγώ τώρα. Μα μου κάνει έτσι μόνο. Να αλλάξω. Γιατί το κάνω πολύ ωραίο. Ποιος θα μπει στη μέση τώρα. Μήπως είμαστε ήδη έτσι. Μαλάκα, σαν το παγάκι είμαι. Σέα. Μάια ή, μάια χω, Το φάω. Ξέρεις όπως ήταν το κοπέλι. Το κοπέλι. Στο δεσμί. Έχεις το διάλογο κι εσύ. Να αλλάξω. Ναι. Μαλάκα πώς έχεις το δωματιό μου. Γιατί με τραβάς. Μαλάκα, σαν την ψαρδάκι είμαι. Διότι ταύτη περιπτώσει δέχονται εμείς πρέπει να αφήσεις από εκεί για το καλό σου. Άμα είναι μάνα μου, μαλάκα. Και αυτό. Είναι Όντως, πράσινο σίγουρα. Συνεχίζουμε. Μαλάκα, μην πεις εδώ, μην πεις, πονάει. Μην πεις, πονάει, το λέω αλήθεια. Δεν πειράζει, να δω. Λίγο, σιγά παιδί, σιγά. Για να. Γέννησε Λούκλα. Αλλάζω. Ναι. Τι παίζει εδώ. Ναι. Μαλάκα, σαν το τρίγωνο πανοράματος είμαι. Θες ένα κομμάτι πίτσα. Αλλάζω. Μαλάκα πρόγεια. Και πολύ μπιλντεράς μιλάμε. Αλλάζω.